άκου να σου πω, νεαρέ μου, να ξέρεις, λέει, ότι οι αρχαίοι, λέει, μεταλλευτές, οι συνάδελφοί μας, που κατάφερναν να βγάζουν μέταλλα ή πρώτα άλλες πρώτες ύλες πολύ πιο καλά από εμάς. Τα μεταλλεία ήταν πηγή ζωής για τα θερμιά. 50 δραχμές ήταν το μεροκάματο, 50 ήταν και ο κάτω λάδι. Και δουλεύανε για μια οκαλάδι, ήλιο δουλεύανε. Με βουρουνοτσάροφα δουλεύανε, με λουριά μέσα εκεί. Το φως αμυδρό, πολύ λίγο το φως. Δουλεύανε με αυτά τα λαμπάκια εδώ, σε τελίνης. Προσπαθούσαν με τα μέσα της εποχής εκείνης, χωρίς ηλεκτρισμό, να βρουν λύσεις. Άμα δεν αργήσεις να πας 5 λεπτά, σε διώχνανε πίσω και έχανε στο μεροκάματο. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Ούτε να περιέ να κάνουμε, ούτε να παρακολουθούμε τίποτα. Κάπως μήνες σταματήσανε. Εγώ που ήμουν μικρός τους πήγαινα γάλα, τους πουλούσα. Αμέ. Ακολουθήσαμε τον Γιάννη τον Φιλιππαίο, τον Απίθανο, από το Καταφύγι μέχρι και του Συφνιού. Απάνω στο 14 ήταν η καλύτερη γαλαρία που έβαζε το καλό πράγμα. Στην Κύθνο έχουν εντοπιστεί 380.000 τόνοι σιδηρομεταλλεύματα. Θα έπρεπε κανείς στις Λεύκες να πάρει μέτρα πολύ πιο γρήγορα, γιατί εκεί πραγματικά κινδυνεύει τη σκάλα να τη χάσει το νησί και να μην την έχει. 28 Οκτωβρίου που έγινε, μας κηρύξανε οι Ιταλοί τον πόλεμο, τα βαγόνια φορτωμένα σταματήσαν το μεταλλείο και πήγανε.